Μισό λεπτό. Εντάξει. Λοιπόν. Εδώ είμαστε. Πάμε λίγο το παιχνίδι εδώ. Εδώ. Έλα μάμα, από εδώ. Από εδώ. Εντάξει. Στην κάμερα σε θέλουμε. Ωραία. Έτοιμοι. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε και αίτιες τους αιώνες των αιώνων. Κύριε, άκουσε τους προσευχείς μου, άκουσε τη δέση με την ελπίδα σου, εισάκουσε με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις της κρίσης με του δούλου σε πλούτη και της συναντιών σου παζών. Ότι καταδείξεις με την ζητήματα ταπεινοσύνης γίνει τη ζωή μετά της ένωσης ταπεινής ορθοπλούς σε όχι κυρίας και καταδέχουμε μη καλά την καρδία. Επομένως, την ώρα που μελέτη σε βάση τη ένωση επίμεση στην πρόσωπο μελέτη διαθέτει σε κοζέτα στήρου ψυχή μα για την δρόση κακή, ακούσουμε κύριε, εξέλιξη το βλέπουμε. Μία από τι λέξει του πρόσωπου του δεν τον υποτίσσουμε τι κατεβαίνουν στην Ισλάτη. Από αυτό που κλεισόμαι το πρωί το ιό σου, ότι πισίλ, τη αρμόνισο μη κύριε, εγώ την κορέψουμε από το εσέ του ζήτου. Εξέλιξη του πρώτου κύριε, που σε κάτι εκμονή από το μητωπή, το θέλημά σου, τη σύ, ο Θεό, το πνεύμα, στο ρεύμα δική με υγεία, διένα και το όνομα του που δεν ζήσαμε. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξει, εκπλήξω στην ψυχή μου και εμφελέσου, του ελευθερέψει, του εχθρού μου και απολύσει πάντε λίγα στην ψυχή μου, απειλού δουλοσιμή. Η Θεοτόκη την όρθη προσδράμενο να απολύτω ταπεινή και προσφέρσουμε με μετανία κράτοντα εκβάθου και εκεί δέσπινα βοήθου συνθυμεί που ευνηστήσα, σπέσω να πολύ καθ' του πεσμάτου μία προστρέψει σου δούλου και νου σιγάνει και μόνο να ελπίδα και τίμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νυν και αίη και εις τους αιώνας των αιώνων ημί, που σου επίσης ποτέ Θεοτό και τα ευναστία σου λαλήνει η ανάγκηση η μήβαση προείσταση πρεσβεύουσα, τη σημάς ελίσσα του Χριστού των Ψυχήνων, της δε διεφύλαξη μισούν ελευθέρου σου κατοστόμεντες και νευσούν, στους γαβούλους σώζεις αΐ εκ παντίων δεινών, Κυρίου δε ηθόμεν Κύριε Εύσου, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ την δόξα μου να θέλουμε του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νύχη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Μην επέστε και όσο πάντες αγιάζουν και ο δίκαιος ημάς αναμένει κριτής, αλλά εκκλείσνεις που ψυχή προς μετάνου του σηκώνει τράψη συντάκτης Κύριε λέει εισόδημα. Να με στην υποκλήση Χριστέ που γίνεται από το οίκο σου σήμερα και ότι εσείς ευλογίας νηθισμό που διαδέχεις θα εσνώσουν να στην τον ιατρό των ψυχών των σωμάτων ημών. Παρθένος έρχεσαι απειρόγαμο και πατρίνους Έλληνας μη πρανίκας και Θεοτό και Μαρία, Χριστόν των Θεών και έπρεπε νωρίς αστερήν των Αγαέλους. Παναγία Θεοτό και Παρθένη των χειρών έδε καθέθυνη, τη συγχώρηση των πεσμάτων ημών, έθισε εν το ψάλι ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέης ο ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέης ο ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέης ο ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύμα και νυν και αίη και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος θάνατος ελέης ο ημάς. Κύριος φωτισμός του σωτήρου την αποδεικτήσω με Κύριος περασπιστής στη ζωή από την ευδηλιά σου. Προσευρέως επιστολή θαύλου του ανάγνωσμα πρόσωπο, σοφία πρόσωπο. Αδελφοί αγιάσουν και αγιαζόμενοι εξ ενός πάντες δίν αιτία, που και πεσχέν αδελφούς αυτούς καήν λέγον. Επαγγελώ το όνομά σου της αδελφής των μέσω εκκλησίας υμνήσωσε και πάλι, εγώ έσουν το δικός από αυτόν, και πάλι παιδεία με έβγαινε ο Θεός. Επίσης τα παιδιά και κοινότητες αυτούς και έμετους και αυτούς παραπλησίως μετέσχετον αυτόν, είναι αδια του θανάτου καταργήσεων το κράτος έχουν του θανάτου τη θέση των διάβολων για παλάψη τούτους, όσοι φόβο του θανάτου διαπαντού του ζήναν ενεργείες αντουλίας. Που γαρδί παντέλνου επιλαμβάνει τα λασπέρμα του Σαββάμ, επιλαμβάνει το όφιλε καταρχάμε τη αδελφή ομοιοφήνη, είναι ελεύθερο γέννητο και πιστό αρχιερεύστα προ τον Θεό στο Ελλάς και στα μαρτία του λαού, ενώ γραφέτο την αυτό πειραστή τη γέφτη τη κουραζομένη βοηθήσα. Αλληλούια, αλληλούια, σοφία ορθή ακούσαμε το Αγίο Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Το καιρό εγκυμανεύει ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα. Έστειλε τη Ιεροσολύμη σε την πραγματική πολυκλήτρα η φυλακωμένη πρέστη με το δω πέντο του άσεකුσα. Εντάχει κατέχει το πλήθο πολύ των ασθενών των τυφλών, πολλών, ξηρών, εκτρεχωμένων του πύρα του σκήνηση. Άγγελο γάρτε με καιρό κατέβει την πολυκλήτρα και τάρα το είδο, ο ούν πρώτο σεβά μετά την ταραχή που είδα του υγιεί εγίνεται. Ο δίκτυο την κατοίκη των σήματη. Δόξεση, κύριε, δόξεση. Εν ειρήνη του κυρίου Δεϊθόμου, έλθισαν την ειρήνη και τη σωτηρία των ζυγών του κυρίου Δεϊθόμου. Υπέρ των καιροσκόπημων χρυσοστόμων παντό του πλήρου και του λαού του κυρίου Δεϊθόμου. Υπέρ του οίκου τούτου και των κατοικούμενων αυτό έτη δε, και των δούλου του Διονυσίου Νικολάου Ελένη και Κατερίνου του κυρίου Δεϊθόμου. Υπερπρασία αίων εφορία των καρπών τη γη και καιρών ελληνικών του κυρίου Δεϊθόμου. Υπερπλεών των δικορούντων νοσούντων καρνών εκμαλώτων και τη σωτηρία αυτών του κυρίου Δεϊθόμου. Υπέρ του αγιαστή το είδο τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και τη φύση του Αγίου Πνεύματος του κυρίου Δεϊθόμου.
Υπέρ του Ελκίνη από την χάρη της απολυτρώσης στην ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου Δεϊφώνου. Υπέρ του Ελκίνη αυτό δίνει μνηματική δια της εκχυδίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου Δεϊφώνου. Υπέρ του φωτιστήνει μας φωτισμών γνώσεως, δια της ομοσίου διέραγος του Κυρίου Δεϊφώνου. Υπέρ του ληστήνει μας από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου Δεϊφώνου. Να αντιλαβούς όσων ελέγξουν και διεκούλευσαν ημάς ο Θεός της Σικάρη. Της Παναγίας Ευγάδου υπερεπληγμένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοδότου και Εκαθέν Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων που μονεύσανται σε αυτούς και αρρύθμους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό του Θεό παρακόμιτα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα του, νυν και εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου Δεϊφώνων Κύριε ελέησον, Θεέ μεγαλοδύναμε, ο οποίον θαυμάσιον και στην αληθώς ελθέτα νύχια προς τους επικαλωμένους σου δούλους σου. Εξαπόστην το πνεύμα στο Άγιο και αιτίωσον το είδωρ τούτο, εξαπόστην το πνεύμα στο Άγιο και αιτίωσον το είδωρ τούτο, εξαπόστην το πνεύμα στο Άγιο και αιτίωσον το είδωρ τούτο. Και εδώ μεταλαμβάνους και ριζωμένης εξ αυτού, απαλλαγή του παντός κακού στερέως και καθαρισμόνικων και αφέλεσιν πάσης διαβολικής ενεργείας. Ότι η λόγια και δόξα σε δωμάτια του μεγαλοπές ονομά σου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Η ειρήνη πάση και σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνεται. Κλείνω σου και πάψον ημών. Ο ενιορδάκος είναι καταδεξάμενος και αγιάσεις τα είδατε και ευλόγησον πάντες ημάς. Τους δια της κλήσεως του εαυτόν ευχαίνω σημαίνοντας ότι η δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εμπληστήν του εγγενού σου. Δια του στήρου του μεταλληψεώς και κελατισμού και γενναίους τεμή Κύριε υγεία ψυχής και σώματος. Σίγαρη ο εγγυησμός των ψυχών και των σωμάτων ημών της την δόξην και ευχαριστία και προσκύνηση στην αρτέλου της συμπεράνθου του Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα την και στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της αυσεβεύση κατεναντίον δωρούμενος και τόσο φυλάντων διε του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της αυσεβεύση κατεναντίον δωρούμενος και τόσο φυλάντων διε του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον ναό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβεύση κατεναντίον δωρούμενος και τόσο φυλάντων διε του σταυρού σου πολίτευμα. Τοσόν των εξίωση μας πίσων Θεότου και Παρθένε, παρολούσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η άματα της εν πίστη λαμβάνουση, την ευλογία σου άκραντε. Πηγήν γεμάτων έχοντες άγγοι ανάργυροι, ο Ισμαηλής των βερών εξωθέντες της Ερνάου πηγής του Σωτήρους Χριστού, τη σύγγραφος ημάς ο Κύριος του ομοζήλους των Αποστόλων, η Ιούδα που καλύπτουν εξουσέντα πνευμάτων να κατάφουν στο εφέτ πάρει και αγαθή την πάσα ανάσχολη και πάσα μαλακία, διότι τη προστάγνηση από το λόγο πολυπεξάμενου του Ελένου Ελλάδου του δωρεάν παρέχει που ιατρεύονται στα πάθη των ψυχών και των σωμάτων ημών. Δόξα σε Θεός ελπίσιμο, δόξα σε Χριστός ο εικόνος Θεός ημών, της πρεσβείας των Απράτων και πανμών Αγίας Αρχιμητρός, των Αγίων Δόξων και των Εθνών Αποστόλων, του Αγίου Δόξου Αποστόλου Εβραίου, του Πρωτοτύπου των Αγίων Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου της Αρίας Καπαδοκίας του Ανοφάντορος του Μεγάλου, των Αγίων, των Δικαίων, των Πατρών και Ανισκεφάτων των Αγίων, ελεήσει και σώσει ημάς τους αγαθούς και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Βοήθειά σας, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Το έχετε ξανακάνει? Όχι, είναι πρώτη φορά. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε στην οικογένειά σας. Μπράβο, Σάκη, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Οικογενειακός, όλη η οικογένεια. Ήρθα τώρα δει και λίγο το Τζάκι. Να δεις το Τζάκι, λέει ο παππούς. Το βλέπεις? Ναι. Το Τζάκι, παιδιά. Ωραία, πολύ ωραία. Πώς πάνε οι δουλειές σου? Θείο, μια χαρά. Α, Μια χαρά. Και από τώρα σίγουρα καλύτερα. μπράβο, μπράβο. Το κάνεις. Είναι μεγάλο πράγμα.
Έλα. Γεια σου ρε Χριστίνα. Το έχω γράψει. Θα σου στείλω το βίντεο. Ο πατέρας σου που είναι? Πήγε για ψώνια, δεν πρόλαβε να έρθει. Α, Ναι. Εντάξει. Ναι, θα πούμε μετά. Έγινε. Ναι. Λοιπόν και πάλι ευχαριστώ στον Ευχαριστούμε παπά. πάρα πολύ. Καλά. Γεια σας, γεια. Γεια σας. Γεια.